Καταρχήν, κύριε Πρόεδρε, σας καλωσορίζουμε και εσάς προσωπικά και την αντιπροσωπεία του ΣΥΡΙΖΑ στο Δημόσιο Σιδηρόδρομο, όπως σας είπα και κάτω. Είχαμε την ευκαιρία και σε προηγούμενες συναντήσεις με αντιπροσωπεία του ΣΥΡΙΖΑ και με κλιμάκια δικά σας να εκθέσουμε τα αιτήματά μας. Όπως γνωρίζετε, με το 3891 έχει κλείσει ο μισός σιδηρόδρομος. Ένα νόμο του 2010, με αποτέλεσμα πολλοί συνάδελφοι μας να φύγουν και βεβαίως μια επένδυση η οποία πλήρωσε ο ελληνικός λαός να μένει σήμερα ανεκμετάλλευτα. Παράλληλα, εξελίσσεται το τελευταίο διάστημα μετά την ένταξη της απόφασης του Δευτέρου Μνημονίου στο ΤΑΙΠΕΔ της Τρενοσέ και της ΕΣΤΗ αργότερα, μια δραστηριότητα η οποία έχει να κάνει με το τροχαίο υλικό, προωθείται η ιδιωτικοποίηση των σιδηροδρόμων. Εγώ θα το έλεγα καλύτερα η αποελληνοποίηση των σιδηροδρόμων, διότι το φαινόμενο της εποχής είναι τις επενδύσεις που πληρώνει σήμερα η ελληνική κοινωνία, ο ελληνικός λαός, να ενδιαφέρονται να τις αγοράσουν ξένες κρατικές εταιρείες. Όπως έγινε το παράδειγμα του ΟΤΕ. Δεν μιλάμε μόνο για ιδιωτικοποίηση, μιλάμε και για αποελληνοποίηση των υποδομών της χώρας. Χωρίς να υπάρχει μελέτη βιωσιμότητας για την ΕΣΤΗ, χωρίς να υπάρχει οργανόγραμμα. Μπορώ εδώ να σας πω ότι κατά την άποψη των εργαζομένων, πέραν των διαφορών που μπορεί να υπάρχουν περί ιδιωτικοποίηση ή μη, υπάρχουν και οικονομικά στοιχεία τα οποία πρέπει να διερευνηθούν, διότι δεν έχει γίνει αποτίμηση των περιουσιών, δεν έχει γίνει τίποτα. Αυτό δεν σημαίνει ότι συμφωνούμε με την όποια εξέλιξη σε αυτή την προσπάθεια. Επιλέξανε η σημερινή κυβέρνηση, επέλεξε το αγγλικό μοντέλο. Ένα μοντέλο το οποίο χρεοκόπησε τα τέλη της δεκαετίας του 80, με τα γνωστά αν θέλετε, αποτελέσματα της μικρής ποιότητας, της ασφάλειας που γινόταν έκπτωση, τα ατυχήματα που γίνανε στην Αγγλία. Και αυτό το μοντέλο προωθείται και σήμερα στη χώρα μας για τον ελληνικό σιδηρόδρομο. Κυρίως θέλω να σας τονίσω και να ενισχύσω τη θέση που έχουμε στους εργαζόμενους, ότι ο σιδηρόδρομος τώρα που συνδέεται με τα λιμάνια, τώρα δηλαδή που αν θέλετε το κεντρικός πυρήνας των σιδηροδρομικών μεταφορών είναι τα εμπορεύματα μέσα από τα λιμάνια, σήμερα που συνδέεται με καθυστέρηση βέβαια αυτών των έργων που θα έπρεπε να έχουν τελειώσει εδώ και μια δεκαετία, σήμερα που συνδέεται με τα λιμάνια, σήμερα ο σιδηρόδρομος αυτός πωλείται. Δηλαδή δεν ξέρω αν η λέξη πωλείται μπορεί να χαρίζεται κιόλας. Παράλληλα θέλω να σας πω ότι η θέση δικιά μας είναι ότι ό,τι συμβαίνει στις χώρες της Ευρωζώνης, και αυτό θέλω να το γνωρίζει η ελληνική κοινωνία, να συμβεί και στη χώρα μας. Καμία χώρα της Ευρωζώνης δεν έχει δώσει στρατηγικούς τομείς ή δραστηριότητες του σιδηρόδρομου. Τις κρατάει και βεβαίως, αν θέλει ο ιδιώτης, αντί να πάρει τσάμπα μια επιχείρηση, να έρθει να την ανταγωνιστεί. Εμείς είμαστε έτοιμοι να ανταγωνιστούμε τον οποιονδήποτε, διότι ξέρουμε και τη δουλειά μας να κάνουμε και βεβαίως ξέρουμε πώς να παρέχουμε τις υπηρεσίες και στον πολίτη, άρα και τις εμπορευματικές μεταφορές. Έχουν καταργηθεί οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Ξεκίνησε ένας διάλογος πριν από ένα μήνα, ο οποίος ήταν προσχηματικός, διότι ο διάλογος αυτός τελικά αποκάλυψε ότι δεν συζητάγαμε για συλλογική σύμβαση εργασίας, συζητάγαμε από την πλευρά της κυβέρνησης αν θέλετε, να επικυρώσουμε τον 4093 και τους νόμους οι οποίοι πέρασαν, το οποίο πράγμα το οποίο το συνδικαστικό κίνημα δεν υπάρχει περίπτωση να δεχτεί. Και βέβαια να πω ότι εμείς έχουμε προτάσεις, ακόμη και γιατί δεν νομίζουμε ότι ο σιδηρόδρομος είναι μόνο θέμα των εργαζόμενων στο σιδηρόδρομο. Είναι θέμα και της ελληνικής κοινωνίας. Τι σιδηρόδρομο θέλουμε, τον δημόσιο σιδηρόδρομο που θέλουμε, τον ποιοτικό, τον ασφαλή και αυτόν που θα μπορέσει να μεταφέρει και να επιστρέψει στον Έλληνα φορολογούμενο αυτό που δικαιούται. Έχουμε κάνει κάποιες προσπάθειες να αναδείξουμε αυτό το θέμα, ότι είναι και θέμα της ελληνικής κοινωνίας, με ένα βίντεο που βγάλαμε, με μια ανακοίνωση στους εκβάτες που θα σας δώσουμε και εσάς να την έχετε. Και πιστεύω ότι και από την πλευρά σας, όπως και σε προηγούμενες συναντήσεις που κάναμε με την αντιπροσωπεία του κόμματός σας, από την πλευρά σας, θέλουμε τη στήριξή σας και στη Βουλή αλλά και στην κοινωνία, έτσι ώστε ο σιδηρόδρομος να παραμείνει δημόσιος, με επαγγελματίες σιδηροδρομικούς, με εργαζόμενους οι οποίοι θα αμείβονται με βάση τις ανάγκες που υπάρχουν. Και βεβαίως σε αυτή την προσπάθεια νομίζω θα σας θέλουμε δίπλα μας. Εγώ αυτά έτσι ήθελα να σας πω. Άλλα μέλη του Προεδρείου, ο Παρασκευάς ο Πουλιάκας, ο Γενικός Γραμματέας του Ομοσπονδίου. Εμείς, Πρόεδρε, καταρχάς θα σας καλωσορίσουμε στον ΟΣΕ. Όπως ξέρετε, με τον νόμο 4093 μας έχουν εντάξει στο ενιαίο μισθολόγιο των δημοσίων υπαλλήλων. Χωρίς να θέλουμε να έρθουμε σε αντιπαράθεση με κανένα δημόσιο υπάλληλο,
Οι απεργίες που γίνονται το τελευταίο καιρό στο σιδηρόδρομο εντάσσονται στα πλαίσια του ότι ζητάνε από την πολιτεία να αναγνωριστεί η ιδιαιτερότητα και το προφίλ της εργασίας των σιδηροδρομικών, διότι ο σιδηρόδρομος δουλεύει επί 24 ώρες βάσεως, δουλεύει Σαββατοκύριακα, δουλεύει αργίες, δουλεύει κανονικά. Οι επιβάτες μετακινούνται. Άρα λοιπόν δεν μπορεί ένας σιδηροδρομικός να πληρώνεται με το ενίο μισθολογικό των δημοσίων υπαλλήλων όταν ένας δημόσιος υπάλληλος δουλεύει 8ωρο και πενθήμερο. Αυτή η ιδιαιτερότητα και αυτό το προφίλ της εργασίας των σιδηροδρομικών μέχρι στιγμής δεν έχει αναγνωριστεί. Εξού και λέμε ότι πρέπει να υπογράψουμε μια συλλογική σύμβαση εργασίας για να αναγνωριστεί η ιδιαιτερότητα του επαγγέλματός μας και να συνεχίσει η συλλογική σύμβαση εργασίας να υπάρχει από τη στιγμή που έχει καταργηθεί. Άλλα από τα υπόλοιπα μέλη του Προεδρείου. Υπάρχει κάποιος που θέλει να κάνει μια σημείωση? Ναι. Από τα σωματεία που παρευρίσκονται. Εδώ παραβρίσκονται, κύριε Πρόεδρε, και η διοίκηση ομοσπονδίας και όλα τα σωματεία. Είναι σχεδόν όλα τα σωματεία. Πόσα σωματεία είναι? Είμαστε σε όλη την Ελλάδα 18 σωματεία. Είναι 2 στην περιφέρεια της Βορείου Ελλάδος και του Θεσσαλικού και υπάρχουν τα περιφερειακά και τα εθνικά. Βρίσκονται εδώ όλα τα σωματεία αλλά και η διοίκηση ομοσπονδίας. Άλλωστε, να σας πω ότι βρισκόμαστε και σε απεργιακές κινητοποίησεις αυτό το διάστημα και το προηγούμενο διάστημα. Δίνουμε μια μάχη με σεβασμό πάντως και το έχουν επιβάσει. Υπάρχει κάποιος που θέλει να προσθέσει κάτι? Σας πούμε δύο λόγια κι εμείς. Το θέμα του ΟΣΕ εμείς δεν το βλέπουμε για πρώτη φορά. Τα γνωρίζουμε τα προβλήματα. Είναι η δεύτερη ή τρίτη φορά νομίζω που έχουμε στην διοίκηση εδώ, στα κεντρικά γραφεία μάλλον. Και συναντιέμαι με την Ομοσπονδία. Θα σας θυμίσω μονάχα ότι αυτή η ιστορία έχει ξεκινήσει από τότε που ο Υπουργός τότε, κ. Χατζηδάκης, μπροστά στις κάμερες δεσμευόταν ότι δεν υπάρχει περίπτωση να πληρωθεί ο ΟΣΕ. Αλλά ταυτόχρονα ξεκινούσε μια διαδικασία απαξίωσης του οργανισμού. Και φυσικά αυτή η διαδικασία απαξίωσης είχε ως πρώτο στόχο την συκοφάντηση, την κατασυκοφάντηση και τη στοχοποίηση του ανθρώπινου δυναμικού του οργανισμού. Διότι κανένας οργανισμός δεν μπορεί να λειτουργήσει εάν δεν βρίσκονται σε διαδικασία όχι μονάχα καλών συνθηκών εργασίας, αλλά και σε μια διαδικασία εγρήγορης, καλού ηθικού δηλαδή, και το ανθρώπινο δυναμικό, εργαζόμενο. Θυμάμαι τότε ότι η πρώτη επίθεση που ξεκίνησε και ακολούθησε ένα μπαράζ επιθέσεων στους δημόσιους υπαλλήλους εν συνόλο ήταν σε εσάς. Ότι είστε τεμπέληδες, ότι δεν κάνετε καλά τη δουλειά σας. Στην πραγματικότητα αυτό ήταν μέρος ενός ολόκληρου σχεδιασμού που αφορούσε την απαξίωση του οργανισμού, ενός οργανισμού που πράγματι στην πορεία έγινε ελληματικός, διότι είχε την υποχρέωση να βάζει στα δικά του χρέη τις επενδύσεις και τη συμμετοχή του δημοσίου και για τη συντήρηση των γραμμών, αλλά και την εθνική συμμετοχή στα σχηματοδοτούμενα προγράμματα τα ευρωπαϊκά. Έτσι λοιπόν σήμερα βρισκόμαστε σε μια πραγματικότητα που είναι εξαιρετικά δύσκολη. Είμαστε μπροστά σε ένα προσχεδιασμένο και προμελετημένο έγκλημα, διότι κατά τη δική μας εκτίμηση ο ΟΣΕ είναι μέρος της περιουσίας του λαού μας. Και θα έλεγα εγώ, θα προσέθετα ότι είναι και μέτρο σύγκριση ο σιδηρόδρομος μιας χώρας, είναι και μέτρο σύγκρισης που αφορά το επίπεδο της ανάπτυξης και το επίπεδο της οικονομίας μιας χώρας. Αν πάει οποιοδήποτε από εσάς σε μια κεντροευρωπαϊκή χώρα θα δει τα ανεπτυγμένα σιδηροδρομικά δίκτυα. Θα δει ότι ο σιδηρόδρομος είναι βασικό μέσο μετακίνησης, παρά το γεγονός ότι σε αυτές τις χώρες το λόμπι των αυτοκινητοβιομηχανιών είναι επίσης ισχυρό. Εν τούτης, μόνο στην Ελλάδα γίνανε μεγάλα έργα χωρίς σχεδιασμό σιδηροδρόμου. Μόνο στην Ελλάδα σχεδιάστηκε η γέφυρα Ρίου Αντιρίου, αυτό το μεγάλο έργο, εργοπνοής για την περιοχή, χωρίς να έχει σχεδιασμό για μέσα θέσεις δουλειάς.
Και μόνο στην Ελλάδα βρισκόμαστε στο 2013 να έχουμε ολόκληρες περιοχές της χώρας, ιδίως στην Δυτική Ελλάδα, που δεν φτάνει ο σιδηρόδρομος. Θα ήθελα όμως να πω ότι εδώ βρισκόμαστε και θα συμφωνήσω μαζί σας σε ένα σχέδιο που εγκυμονεί κινδύνους και για την ασφάλεια και για την συγκρότηση της χώρας, για την κοινωνική συνοχή αλλά και για την εθνική ασφάλεια, να το πω έτσι, δεδομένου ότι ο σιδηρόδρομος είναι από τις βασικές εκείνες υποδομές μιας χώρας που μπορεί να παίξει καθοριστικό ρόλο στην διατήρηση μιας στοιχειώδους συνοχής. Και το λέω αυτό διότι αν μέσα σε αυτό το σχέδιο ενταχθεί και το ξεπούλημα των δικτύων, και όχι μόνο της εμπορεύσιμης δραστηριότητας, αλλά και των δικτύων, νομίζω ότι θα είναι σαν να τεμαχίζουμε τη χώρα στα δύο ή σε πολλά κομμάτια και νομίζω ότι αυτό δεν μπορεί να αποτιμηθεί σε κόστος. Το κόστος δηλαδή μιας τέτοιας ενέργειας θα είναι ανυπολόγιστο. Πολύ σωστά είπατε ότι έχουμε πλήρη εμπειρία από αντίστοιχα εγχειρήματα ιδιωτικοποιήσεων στην Ευρώπη. Εκεί όπου έγιναν και προχωρήσανε, απέτυχαν πανταποδός και αναφέρομαι στη Μεγάλη Βρετανία. Άρα λοιπόν πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι ο δημόσιος σιδηρόδρομος είναι αγαθό. Βεβαίως πρέπει όλοι να ψάξουμε να βρούμε έναν τρόπο ούτως ώστε να ξαναπεράσουμε σε ένα σιδηρόδρομο ο οποίος θα προσφέρει στην κοινωνία, στους Έλληνες και στις Ελληνίδες, ένα σιδηρόδρομος που θα είναι προσιτός στο μέσο πολίτη για να αντικαταστήσει τη μετακίνησή του με το ΙΟΤΑΚΙ που ούτως ή άλλως τώρα με τις τιμές, τις υψηλές τιμές της βενζίνης έχει γίνει. Όμως με ένα επιχειρησιακό σχέδιο που θα ξαναβάλει σε αναπτυξιακή τροχιά και σε τροχιά θετικών ισολογισμών των ΟΣΕ. Και βεβαίως η παρουσία μας εδώ έχει αυτό το χαρακτήρα να αναδείξει την εγκληματική, διαχρονικά εγκληματική πολιτική που ακολουθήθηκε, να καταθέσουμε την διαφωνία μας με τα σχέδια όχι ιδιωτικοποίησης αλλά ξεπουλήματος των ΣΕ. Και βεβαίως ταυτόχρονα να στηρίξουμε δίκαιους αγώνες εργαζόμενων που δεν θέλουν μονάχα να προστατεύσουν το εισόδημα που ούτως ή άλλως έχει καταρρεύσει, αλλά την προοπτική της εργασίας. Και αυτό δεν αφορά μόνο εσάς εδώ, αφορά το σύνολο των εργαζόμενων και το σύνολο της ελληνικής κοινωνίας. Δεν ξέρω αν θέλει να προσθέσει κάποιος κάτι επιπλέον από όλα όσα είπα, αλλά νομίζω ότι θα έχει ενδιαφέρον να μιλήσουμε απευθείας και στους Να κλείσουμε μέσα. Θα πάμε στον κύριο Θεοφανόπουλο. Η επιχειρηματολογία του κ. Κατσιδάκη και της κυβέρνησης εμείς είναι ότι τώρα που ο σιδηρόδρομος δεν παραγγελόταν, γιατί αυτό και με θυσίες των σιδηροδρομικών, όχι μόνο, αλλά και με θυσίες των δρομικών, δεν παράγει ελλείμματα σήμερα ο σιδηρόδρομος. Τώρα που δεν παράγει, αντί αυτό το πλεόνασμα να επιστρέψει για να πουληθεί. Το ομολόγησε προχτές, ας πούμε, που με την ένταξη του ΚΑΕΣΕ. Με δήλωση που έκανε. Να έχει υπόψη σε σχέση με το θέμα της συλλογικής σύμβασης ότι πριν 15 μέρες σε ένα νομοσχέδιο για τα κεφαλαιοκά εργαλεία ανάπτυξης πέρασε μια τροπολογία που απαγορεύει την αύξηση του μισθολογικού κόστους σε όλες τις επιχειρήσεις που έχουν περάσει στο ΤΑΙΠΕΔ. Άρα Τρενοσέ και Ρόσκο εκ των πραγμάτων πρακτικά δεν μπορεί να υπογράψω συλλογική σύμβαση. των πραγμάτων από τη δικιά του Δηλαδή, κλειδώνει πάνω στον κύψο, ας πούμε, και τις σημερινές μειωμένες αποδοχές που με αυτόν τον τρόπο έγινε το προηγούμενο μήνα στο σιδηρόδρομο. Δεν μιλάμε για το προηγούμενα. Εμείς από την πλευρά μας πάντως ανεξάρτητα τώρα αν πέρασε αυτό ή δεν πέρασε, είναι θέμα και δυναμικής, ας πούμε. Επειδή ήδη περιμένει κόσμος,